Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, απόψε είναι Τετάρτη 29 Νοεμβρίου του 2023. Τον καθαρίσαμε και τον Νιόβρη, όπως λένε στην Κύπρο. Φεύγει. Από ένα σημείο και μετά, όταν βλέπεις τις μέρες, τις εβδομάδες, τους μήνες και τα χρόνια να φεύγουν, αρχίζουν άλλες σκέψεις. Από ένα σημείο και μετά εννοώ στην ηλικία του ανθρώπου. Τέλος πάντων, τι να κάνουμε. Έτσι είναι η ζωή, έτσι είναι ο χρόνος. Λοιπόν, έχουμε δύο ανακοινώσεις να κάνουμε. Την Δευτέρα, αυτή τη Δευτέρα, 4 Δεκεμβρίου είναι νομίζω, της Αγίας Βαρβάρας δηλαδή, στον κήπο του μουσείου, δηλαδή στο Αρχαιολογικό Μουσείο των Αθηνών στην Πατησίων δίπλα στο Πολυτεχνείο, θα παρουσιάσει ο Σταύρος το βιβλίο του «Η ώρα των λύκων, ο κατευνασμός του Κεμάλ Χίτλερ και Μουσολίνι από τους συμμάχους». Είναι η συνέχεια στην ουσία του βιβλίου «Το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο». Είναι δηλαδή η διδακτορική του διατριβή. Εδώ είναι η θεωρητική προσέγγιση, καταρχάς θεωρητική προσέγγιση του κατευνασμού ως έννοια και πώς εφαρμόστηκε στην ιστορία, που όντως στους προηγούμενους αιώνες είχε κάποια αποτελέσματα, αλλά στις τρεις αυτές περιπτώσεις, Μουσολίνι, Κεμάλ και Χίτλερ, η πολιτική του κατευνασμού έφερε τις καταστροφές και τους πολέμους. Είναι ένα επίκαιρο βιβλίο, διότι παρότι μας θέλουν να μας πούνε εδώ η κυβέρνηση ότι δεν ακολουθεί πολιτική κατευνασμού, ακολουθούν πολιτική κατευνασμού και φέρνουν τον πόλεμο στην πόρτα μας, αν και η στρατηγική της Τουρκίας είναι να μην κάνει πόλεμο. Με σταδιακές υποχωρήσεις, ανεπαίσθητες υποχωρήσεις, να προωθήσει τη στρατηγική της γαλάζιας πατρίδας και να πάρει το μισό Αιγαίο. Αυτό είναι το έργο και δυστυχώς αυτά που γίνονται αυτό το διάστημα, θα κάνουμε και κάποιες υποχωρήσεις που μας είπε ο κ. Μητσοτάκης, θα οδηγήσουν δυστυχώς σε αυτό το αποτέλεσμα. Ξαναλέμε λοιπόν, η ώρα των λύκων, ο κατευνασμός των Κεμάλ, Χίτλερ και Μουσολίνι από τους συμμάχους σε εισαγωγικά, του Σταύρο Καλεντερίδη, την Δευτέρα 6,5 ώρα στον κήπο του μουσείου, στο Αρχαιολογικό Μουσείο των Αθηνών δηλαδή, δίπλα από το Πολυτεχνείο στην Οδό Πατησίων. Εκτός από τον συγγραφέα θα μιλήσουν ο πρέσβης ο κύριος Αϊφαντής, ο στρατηγός ο κύριος Μπαντζόης και ο διδάκτορ ιστορίας ο κύριος Χαράλαμπος Μινάογλου. Δυνατά ονόματα στο πάνελ, πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο, δεδομένου ότι έπεσε η συγκυρία έτσι, είναι 3 μέρες πριν την αύξηση του Ερντογάν εδώ. Θα υποθούν καλά πράγματα, τα λέμε μονίμως από τα ηλεκτρονικά, είναι ευκαιρία να τα πούμε και από κοντά, σας περιμένουμε. Έχει και ωραίους καφέδες, ωραία πράσινα τσάια για όσους πίνουν πράσινο τσάι. Δεύτερη ανακοίνωση είναι το βιβλίο που αποδεικνύει ότι οι Τουρκοκύπριοι, η πλήστη των Τουρκοκυπρίων, ότι είναι Έλληνες εξισλαμιστέντες. Είναι το βιβλίο του Κωνσταντίνου Λάμπρου, είναι εκπαιδευτικός, η καταγωγή των Τουρκοκυπρίων και το φαινόμενο του λινοβαμβακισμού, κρυπτοχριστιανισμού στην Κύπρο. Προλογίζουν Σαράντος Καργάκος, ο αείμνηστος, Χρήστος Ιακώβου, διευθυντής του Κυπριακού Κέντρου Μελετών. Επειδή μας το ζητήσατε, αυτό είναι το βιβλίο, φέραμε 10 αντίτυπα, νομίζω 2, 3, 4 τα παρήγγειλαν όσοι θέλετε. Είναι δύσκολο να φέρεις από την Κύπρο βιβλία, τα παραγγείλαμε, όσοι θέλετε μπορείτε να τα πάρετε από το βιβλιοπωλείο μας, είτε τηλεφωνικά είτε να έρθετε να το προμηθευτείτε. Το βιβλιοπωλείο μας είναι Φιλελλήνων 14 Πλατεία Συντάγματος, το τηλέφωνο είναι 210 33 16 036 και η ηλεκτρονική μας σελίδα, ηλεκτρονικό μας κατάστημα είναι infognomon.gr. Πάμε λίγο, έχουμε 2 σχόλια σήμερα νομίζω, ή 3, ναι. Για να δούμε, έχει σημασία τι λέει και ο κόσμος, έτσι. Αθανάσιος Ξανθός. Κύριε Καλεντερίδη, από τη μία μας λέτε πως για λόγους της συμμαχίας μας
πως για λόγους της συμμαχίας μας επηρεάζει το εμπάργο και από την άλλη λέμε να συμμετέχει και η Κύπρος στη συμμαχία. Έχεις δίκιο, τα έχουμε πει αυτά. Μήπως φάσκουμε και αντιφάσκουμε? Μπορεί το ΝΑΤΟ να εγγυηθεί τα σύνορα της Ελλάδας-Κύπρου σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο? Μήπως πρέπει να γίνουμε πιο ευέλικτοι και να αρχίσουμε συνεργασία και με τους BRICS και να πάψουμε να είμαστε τα πρόβατα στο κοπάδι του σιωνισμού και της νέας τάξης πραγμάτων? Λοιπόν, Αθανάσια Ξάνθε. Το έχω ξαναπεί εδώ σε εκπομπές, αλλά αφού ρωτάς πρέπει να το πω και για σένα, να το ακούσουν και οι άλλοι φίλοι. Η Ελλάδα 2 φορές αποπειράθηκε να αλλάξει γεωπολιτικό προσανατολισμό. Τη μία υπήρχε η τάση του Ελευθερίου Βενιζέλου πριν τον Μεγάλο Πόλεμο, που ονομάστηκε μετά Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος ήθελε να πάμε με την Αντάντ, την εγκάρδια συνεννόηση, τους Άγγλους και τους Γάλλους, δηλαδή με τις ναυτικές δυνάμεις, και ο βασιλιάς Κωνσταντίνος ή Γεώργιος, τώρα εντάξει μου διαφεύγει με τόσο διάβασμα, ήθελε να πάμε με τους Γερμανούς, γιατί η αδερφή του ήταν γυναίκα του Κάιζερ. Αυτή λοιπόν η κατάσταση, ο ένας τραβούσε από εδώ, ο άλλος τραβούσε από εκεί, προκάλεσε τον εθνικό διχασμό και στη συνέχεια ο εθνικός διχασμός ήταν η βασική αιτία της μικρασιατικής καταστροφής. Ο ελληνισμός έχει υποστεί απίστευτες καταστροφές εξαιτίας ακριβώς αυτού, της αδυναμίας να επιλέξει σύσσωμος ο ελληνισμός και ο μονοών γεωπολιτικό και στρατηγικό προσανατολισμό. Η δεύτερη απόπειρα έγινε στη διάρκεια της κατοχής. Στη διάρκεια της κατοχής συγκεκριμένες δυνάμεις στη χώρα οργάνωσαν με τέτοιο τρόπο την εθνική αντίσταση μέσω του ΕΑΜ, ούτως ώστε την επόμενη του πολέμου η Ελλάδα να στραφεί γεωπολιτικά, να αποστρέψει το πρόσωπό της από τη Δύση και να στραφεί προς την Σοβιετική Ένωση τότε. Αυτό οδήγησε στο δεύτερο, καταρχάς αυτό οδήγησε, το πήραν χαμπάρι οι ξένοι, το εκμεταλλεύτηκαν, οδήγησε στον εμφύλιο πόλεμο, όταν δηλαδή οι νικητές του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου διαμοίραζαν τα ημάτια των ηττημένων, τότε που η Ελλάδα εδικαιούται να διεκδικήσει τη Βόρεια Ήπειρο, τα Δωδεκάνησα και την Κύπρο και ένα μέρος βορείως των συνόρων της Θράκης σήμερα, πήραμε μόλις και με τα βία στο Δωδεκάνησα και αυτά με υποκαθεστώς αποστρατικοποίησης. Γιατί? Διότι 47-48 που γινόταν οι συζητήσεις για αυτά, εμείς σκοτώναμε ένας τον άλλον. Και αυτές οι δύο καταστροφές, η μία ήταν η μεγαλύτερη καταστροφή στην ιστορία του ελληνισμού, μικρασιατική καταστροφή και ανταλλαγή των πληθυσμών, και η δεύτερη ήταν σε συνδυασμό με την κατοχή. Ξέρετε, σκοτώθηκαν περισσότεροι Έλληνες στον εμφύλιο από ότι στην κατοχή. Υποστήκαμε έγινε τέτοια ανθρωποθυσία, τέτοιο πλήγμα στο ανθρώπινο δυναμικό της χώρας, που τα ζητήματα σήμερα που αντιμετωπίζουμε στο δημογραφικό, αλλά και τα πλήστα προβλήματα, πολιτικά προβλήματα, τις παθογένειες που έχει ο λαός, δεν μπορεί να σκεφτεί λογικά. Γιατί? Τον άλλον το σκότωσαν τον πατέρα, τον άλλον το σκότωσαν, τον βασάνιζαν επειδή ήταν αριστερός, τον βασάνιζε το κράτος. Όλα αυτά δεν σε επιτρέπουν να σκεφτείς ψύχραιμα, λογικά και με βάση το συμφέρον, το εθνικό συμφέρον, γιατί λες, όχι, μου κάναν αυτό, εγώ θα είμαι με αυτούς, δεν θα είμαι με τους άλλους. Άρα οι δύο απόπειρες αλλαγής γεωπολιτικού προσανατολισμού τις έχουμε πληρώσει. Αποπειράθηκαν να κάνουν με το δημοψήφισμα το 2000, πότε ήταν αυτό, για ο Τσίπρας όταν ανέλαβε, να κάνουν κι άλλο γεωπολιτικό αναπροσανατολισμό της χώρας, δηλαδή να βγούμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, να πάμε σε περιπέτειες. Θα ήταν η απόλυτη καταστροφή. Άρα τι λέω λοιπόν, παραμένουμε σε αυτήν τον προσανατολισμό, δεν ανήκουμε στη Δύση, είμαστε η Δύση. Η Δύση υπάρχει γιατί υπάρχουμε εμείς. Η ελληνική γλώσσα, ο ελληνικός πολιτισμός, η ελληνική γραμματεία, η Δύση υπάρχει επειδή υπάρχουμε εμείς. Άρα είμαστε η Δύση, είμαστε γεωπολιτικά προσανατολισμένοι εκεί, άρα Ευρωπαϊκή Ένωση και ΝΑΤΟ. Ποια είναι η διαφορά? Ότι δεν είμαστε ως κράτος, είμαστε δεδομένοι ένα πολιτικό σύστημα
Θα δείτε παρακάτω τώρα. Ένα πολιτικό σύστημα το οποίο καταχρέωσε την Ελλάδα. Χρεώθηκαν τα ίδια τα κόμματα εξουσίας, έτσι, με απίστευτα, με μισό δις το καθένα. Αυτοί δεν είναι σε θέση να διεκδικήσουν να διεκδικήσουν αυτά που δικαιούμαστε είτε στο ΝΑΤΟ είτε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και γι' αυτό υπάρχουν οι καταστροφές. Για παράδειγμα, το ΝΑΤΟ πήρε απόφαση για εμπάργο στη Ρωσία. Δεν είναι νόμιμο. Τα εμπάργο τα επιβάλλει ο ΟΗΕ. Άρα θα μπορούσε η Ελλάδα να εφαρμόσει αυτά που και να επικαλεστεί μείζωνα εθνικά συμφέροντα και να κάνει αυτό που ήθελε να κάνει. Επαναλαμβάνω, αν είχε ένα υγιές πολιτικό σύστημα, αν δεν είχε το εξωτερικό χρέος τώρα που είμαστε μέχρι εδώ, Υπό αυτή την έννοια λέω ότι η Κύπρος θα πρέπει να είναι, αφού είμαστε προσανατολισμένοι Ελλάδα και η Κύπρος στη Δύση, να είμαστε σωστά. Να είναι και αυτή μέλος του ΝΑΤΟ με μια προϋπόθεση. Όξω τα στρατεύματα τα κατοχικά και ναι, και την Ελλάδα και την Κύπρο για απειλές που προέρχονται εκτός ΝΑΤΟ μας προστατεύει το ΝΑΤΟ. Και να σας πω κάτι, υπάρχει και γνωμοδότηση που την έχει καλά κρυμμένη ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ στα συρτάρια του, που λέει αυτά που τα είπε ο κύριος Αϊφαντής, ο πρέσβης, που λέει ότι και σε επίθεση από κράτος μέλος του ΝΑΤΟ, το ΝΑΤΟ υποχρεούται να προστατέψει την αμυνόμενη χώρα από την επιτιθέμενη. Αυτή λοιπόν είναι η άποψή μου, και από εκεί και μετά, τώρα αν μπορεί η Ελλάδα παρόλα αυτά να μπει και στους BRICS όπως λες εσύ, εγώ πάντα πίστευα στην πολυμερή εξωτερική πολιτική. Δίνονται οι δυνατότητες, να σου πω κάτι, και η Ελλάδα το κάνει. Δεν έχει δώσει το λιμάνι του Πειραιά στην Κίνα. Δεν πήγε ο Μητσοτάκης στην Κίνα. Δεν συνεχίζουμε να έχουμε καλές σχέσεις με την Κίνα. Δεν απαγορεύεται αυτό. Αρκεί να στέκεσαι στα πόδια σου και να έχει στρατηγική. Τώρα, γεια σας, να είστε όλοι καλά. Ευχαριστούμε για την ενημέρωση. Ο Ρέιμοντ Λεγκράσε. Δεν με φοβίζουν οι Τούρκοι και ούτε το αναφέρω σαν μαχητής του πληκτρολογίου. Το μόνο που με ενοχλεί, όσο σχιζοφρενικό και αν ακουστεί, είναι ότι εμείς κάνουμε ασκήσεις αποτροπής και αυτοί λαμβάνουν μέρος σε πραγματικές συνθήκες πολέμου. Αναφέρεται στο γεγονός ότι ο τουρκικός στρατός και οι τουρκικές ένοπλες δυνάμεις έχουν αποκτήσει πολεμική εμπειρία συμμετέχοντας σε πολέμους είτε στη Λιβύη, είτε στη Συρία, είτε στο βόρειο Ιράκ και στο εσωτερικό της χώρας εναντίον των Κούρδων ανταρτών. Πράγμα που συνεπάγεται ναι με ένα απώλειες σε έμψυχο δυναμικό των τουρκικών όπλων δυνάμεων, αλλά και διδάγματα στο πεδίο για τους επιζώντες, εμπειρία για μελλοντικές συγκρούσεις. Γιατί λοιπόν να μην υπάρχει για αρχή, αφού είμαστε φύλλα προσκύμενοι προς τους Κούρδους, κάποια ειδική μονάδα δική μας, η οποία να βοηθά και να αγωνίζεται μαζί τους, έτσι ώστε να βγαίνουν τα αντίστοιχα συμπεράσματα. Δεν ομιλώ για αντιξοσιαστές αναρχικούς Έλληνες που πήραν μέρος σε εχθροπραξίες στη Ροζάβα. Είναι διαφορετικό κεφάλαιο αυτό, αλλά για ήδη εκπαιδευμένα στελέχη, εννοεί δηλαδή μόνιμους μάλλον στρατιωτικούς. Θα απαντήσω σε αυτό. Τέλος, όσον αφορά τα ονόματα, να μην ξεχνάμε ότι είναι συνήθις τακτική πολλών και διαφορετικών αρχοσών τάξεων και καθεστώτων. Αναφέρεται στα ονόματα που έδιναν υποχρεωτικά το καθεστώς του Χότζα στους Έλληνες της Βορείου Ηπείρου. Για παράδειγμα, διόλου τυχαίο ότι χρονικά κοντά και κατά τη διάρκεια της εθνικής πανηγεννησίας του 1921 άρχισαν να ονοματοδοτούνται τα τέκνα με ανάλογα ελληνικά για να τους προσφέρει ειδικό βάρος και σημασία μεταξύ άλλων. Τώρα, όσον αφορά, δεν πήγαν μόνο αναρχικοί να πολεμήσουν στη Ροζάβα, πήγαν και άνθρωποι οι οποίοι πίστευαν ότι έπρεπε να υποστηρίξουν τους χριστιανούς, γιατί με τους Κούρδους υπάρχουν και οι Ασσύριοι χριστιανοί. Για παράδειγμα, ο Ντελχάζ είναι ένας Έλληνας, ο οποίος πήγε στη Συρία, πολέμησε και έγραψε ένα βιβλίο το οποίο το εκδώσαμε εμείς. Ντελχάζ. Ψάξτε, Ντελχάζ είναι το όνομα που το έδωσαν οι Κούρδοι και πολέμησε δυνατά και είναι ένα γερό παλικάρι που δεν έχει σχέση ούτε με αναρχικούς, ούτε με δεξιά, ούτε με αριστερά. Κέντρο. Κέντρο. Η καλύτερη κατεύθυνση κατά την άποψή μου. Αυτά με την κατάσταση που... Πριν περάσουμε στο δεύτερο θέμα μας, να αναφέρω ότι σας χρωστάω
μία αναφορά, δεν είχα χρόνο να διαβάσω σήμερα, για τον Χατζημιχάλη Νταλιάνη. Ο Χατζημιχάλης Νταλιάνης ήταν ένας Έλληνας εφοπλιστής, ο οποίος συμμετείχε, πούλησε τα πλοία του και δεν χρηματοδότησε απλώς τον αγώνα. Συμμετείχε σε πολέμους και στο 1821 συμμετείχε στη μάχη της Αράχοβας, συμμετείχε σε πολέμους στην Κρήτη, συμμετείχε σε πολέμους στη Βόρειο Ήπειρο, στη Χιμάρα, σε πολλούς πολέμους, μια τεράστια μορφή. Χατζημιχάλης Νταλιάνης, άγνωστος. Κάναμε ήρωες, διάφορες άλλες ξεπεσμένες προσωπικότητες, τεχνητοί ήρωες. Να έχουμε υπόψη μας ότι εδώ στην Αθήνα υπάρχει μηχανισμός δημιουργίας ψεύτικων ηρώων. Το ξαναλέω, ψεύτικων ηρώων και εθναρχών υπάρχει μηχανισμός. Και οι πραγματικοί ήρωες που πούλησαν τις περιουσίες τους, τις έδωσαν στον αγώνα, συμμετείχαν και οι ίδιοι, έφαγαν και σφαίρες. Λορέντζος Μαβίλης προχτές και λέει, τι ευτυχία είναι να πεθαίνεις για την Ελλάδα. Πέθανε σαν προχτές, σκοτώθηκε σαν προχτές, το 1912 νομίζω. Το είπε κανένας, το ακούσατε πουθενά? Γιατί? Για να μας προβάλλουν αυτά τα πράγματα που λέγονται τηλεοράσεις, να μας προβάλλουν αυτά που μας προβάλλουν. Και πάμε κατήφορο συνέχεια. Χατζημιχάλης Νταλιάνης, θα το βρω, έχει και ένα βιβλίο, έχει γραφτεί, το έχουμε εδώ. Λοιπόν, να πάμε στο δεύτερο θέμα μας, που έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον. Εξαιρετικό ενδιαφέρον. Ακούστε, το έχουμε πει εδώ σε αυτή την εκπομπή, ότι αυτόν τον πόλεμο δεν το θέλει κανένας. Και εννοώ και τον υφιστάμενο, πόσο μάλλον δεν την επέκταση του πολέμου. Κανένας. Εξηγούμε. Δεν τον θέλει η Χεσμολάχ. Θα δείτε μετά γιατί. Δεν τον θέλει ο Λίβανος, διαλυμένο κράτος. Μπουκάρουν οι πολίτες που έχασαν τα λεφτά τους, μπουκάρουν μέσα στις τράπεζες. Τα λεφτά μας ρε. Δεν τον θέλει η Συρία, ένα διαλυμένο κράτος. Δεν το θέλει το Ιράκ, γνωστόν. Δεν το θέλει το Ιράν. Εάν το Ιράν τώρα στη φάση που είναι εμπλακεί στον πόλεμο, θα πάει 30 χρόνια πίσω. Δεν τον θέλει η Κίνα. Γιατί εάν εμπλακεί το Ιράν στον πόλεμο και κλείσουν τα στενά του Ορμούζ, θα πάθει η οικονομική καταστροφή. Το 40% του πετρελαίου της Κίνας το παίρνει από το Ιράν. Δεν τον θέλει η Ιορδανία, ένα ασταθές καθεστώς. Δεν το θέλει η Αίγυπτος, πόσο μάλλον. Είναι στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, έχει προβλήματα ο Σίση με τη μουσουλμανική αδερφότητα. Δεν τον θέλει η Χαμάς, δεν το θέλει και το ίδιο το Ισραήλ. Το θέλουν μόνο οι λεγόμενοι υπερορθόδοξοι, είναι λάθος ο όρος, οι εθνικιστές και οι φανατικοί θρησκευόμενοι, οι μόνοι που τον θέλουν και εκβιάζουν και τον Νετανιάχου. Δεν το θέλει η Αμερική, ένα μέτωπο στην Ουκρανία, δεύτερο μέτωπο στη Μέση Ανατολή και ένα δυνητικό μέτωπο στην Κίνα. Τι πρώτα? Άνοιξε τόσα μέτωπα, προσπαθεί να τα κλείσει, θα το δείτε παρακάτω. Κανένας δεν το θέλει αυτό τον πόλεμο. Και γι' αυτό, εδώ ο μόνος που το θέλει είναι η Ρωσία. Και από ό,τι εξ όσων πληροφορούμε, οι Ισραηλινοί θεωρούν ότι ίσως να έχει βάλει το δαχτυλάκι της η Ρωσία για να έχουμε αυτόν τον πόλεμο. Το ψάχνουν τέλος πάντων. Και δεν λέω εκτιμήσεις. Έτσι, σας μεταφέρω πράγματα που προέρχονται. Τώρα, σε αυτή τη διαδικασία με τους ομήρους, είπαμε έγκλημα πολέμου η εισβολή της Χαμάς, έγκλημα πολέμου, απεχθές έγκλημα η δολοφονία 1.200 ανθρώπων, άμαχοι, παιδιά, γυναίκες. Μόνο ένας παλαβός θα μπορούσε να τα σκεφτεί και να τα κάνει αυτά. Έγκλημα το να παίρνεις και ομήρους, για να ξεκαθαρίσουμε τη θέση μας, αλλά αυτό το θέμα με τους ομήρους το διαχειρίστηκαν με πολιτική μαεστρία η Χαμάς, το Κατάρ, η Αίγυπτος, αυτοί εμπλέκονται από τη μία πλευρά και από την άλλη πλευρά είναι η CIA και η Mossad. Χθες ήταν ο αρχηγός της CIA και της Mossad και πάλι δεύτερη φορά στο Κατάρ. Θα δείτε γιατί. Και το χειρίστηκε με τέτοια μαεστρία, 10-10, μάλλον πηγαίνουμε σε τετραήμερη πλέον. Αύριο το πρωί Πέμπτη τελειώνει η παράταση, η διήμερη παράταση. Θα πάμε για τετραήμερη. Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή
θα αφήσουν άλλους 40 δηλαδή, τον τριπλάσιο η Χαμάς, τον τριπλάσιο θα απελευθερώσει το Ισραήλ και ήδη δεν είναι εκτίμηση αυτό, θα δείτε παρακάτω που το αναφέρουν, έχουν αρχίσει οι συνομιλίες, γι' αυτό πήγε η CIA και η Mossad κάτω, για την παράταση Τεντραήμερ δεν χρειαζόταν, αφού έχει ανοίξει ο δρόμος. Το πιο δύσκολο κομμάτι αυτής της διαδικασίας είναι η ανταλλαγή ανδρών Ισραηλινών, γιατί μέχρι τώρα αφήνουν γυναικόπαιδα, και κυρίως στρατιωτών που είναι εχμάλωτοι. Οι άλλοι είναι όμηροι. Λοιπόν, οι άλλοι είναι εχμάλωτοι, οι στρατιωτικοί εχμάλωτοι. Εκεί λοιπόν η Χαμάς θα ακολουθεί και για τους άντρες, κυρίως για τους στρατιωτικούς, από ό,τι διαβάζω και αντιλαμβάνομαι, θα ακολουθήσει άλλη στρατηγική. Δηλαδή θα ζητήσει δύο πράγματα. Πρώτον, για να απελευθερώσει όλους τους ομήρους, τους εχμαλώτους πλέον, άντρες και κυρίως στρατιωτικούς, θα ζητήσει την απελευθέρωση όλων των κρατουμένων στις φυλακές του Ισραήλ. Δεν θα το πετύχει αυτό, αλλά θα πετύχει ένα μεγάλο αριθμό. Και το δεύτερον, παράταση, εκεχηρία, κατάπαυση του πυρός μακροχρόνια, περισσότερες ημέρες από ό,τι μέχρι τώρα. Τώρα ήταν για κάθε 10 μια μέρα. Άρα θα πάει. Όμως, ήδη υπάρχουν σοβαρά προβλήματα και στο εσωτερικό της χώρας, αλλά υπάρχουν και προβλήματα σε όλο τον κόσμο που ζητάει να παρατεθεί η εκεχηρία. Σε όλο τον κόσμο. Όχι υπό τον όρο της απελευθέρωσης των ομήρων, να μην ξαναρχίσει ο πόλεμος δηλαδή. Δεν είναι μόνο η Αμερική που το ζητάει. Είναι και η G7, οι 7 πλουσιότερες χώρες του κόσμου. Και φυσικά όλες οι άλλες οι εμπλεκόμενοι, οι Χαμάς, όλοι αυτοί το θέλουν. Άρα βρισκόμαστε σε ένα κρίσιμο σταυροδρόμι και ενώ βρισκόμαστε σε αυτό και ενώ δέχεται πιέσεις η Ισραηλινή κυβέρνηση και λέει κοίτα, σταμάτα και δώσε σιγά σιγά στους ανθρώπους, δώσε ανθρωπιστική βοήθεια να ξαναγυρίσουν στα σπίτια τους, να ξανακτιστεί η Γάζα σαν να τον σταμάτα τον πόλεμο. Βγαίνει λοιπόν ένα κόμμα ακροδεξιό και εθνικιστικό και λέει εάν δεν ξεκινήσει ο πόλεμος φεύγω από την κυβέρνηση και ετοιμάζεται να κινδυνεύει να πέσει η κυβέρνηση Νετανιάχου. Φυσικά επειδή πήγε ο Γκάντς μπορεί να κρατηθεί αλλά θα είναι ένα πλήγμα. Και ο Νετανιάχου μετά από αυτό λέει όχι θα συνεχίσουμε τον πόλεμο. Για να δούμε λοιπόν, αυτό είναι η σύνοψη, εδώ βρισκόμαστε και ένας από τους λόγους που είναι σήμερα ο Μπλίνκεν, νομίζω σήμερα είναι, στο Ισραήλ είναι αυτός. Δηλαδή να μεταφέρει τις πιέσεις που δέχεται ο Μπάιντεν σε εσωτερικό επίπεδο. Ξεκίνησε προεκλογική εκστρατεία και υπάρχουν, το Σικάγο σίγουρα έχει 5% μουσουλμάνους, οι οποίοι ψηφίζουν όλοι Μπάιντεν. Το Μίτσιγκαν. Όλοι Μπάιντεν, η πολιτεία. Εάν λοιπόν αυτοί δεν ξέρω αν θα πάνε στους Ρεπουμπλικάνους, δύσκολα, αλλά ακόμα και η αποχή ευνοεί τους Ρεπουμπλικάνους. Μετά νομίζουν η Πενσιλβάνια με 2-3% έχουν οι μουσουλμάνοι πάλι, είναι και κάποιες άλλες πολιτείες. Ήδη βρίσκεται ο Μπάιντεν σε μειονεκτική κατάσταση. Άμα χάσει και αυτές, τότε είναι πολύ ευκολότερος ο δρόμος για τον Τραμπ, αν είναι αυτός ο αντίπαλός του, για να πάρει τις εκλογές. Άρα, καλή η φιλία με το Ισραήλ, λέει ο Μπάιντεν, αλλά να υπάρχουμε, να διασωθούμε. Γιατί αν έρθει ο Τραμπ, χάσανε την εξουσία δηλαδή. Κοντά σε νέα παράταση της εκεχηρίας μεταξύ Ισραήλ Χαμάς. Εδώ μιλάμε ότι η Αιγυπτιακή εφημερίδα Al-Arabi Al-Jadid αναφέρει ότι έχουμε παράταση, έχει σχεδόν συμφωνηθεί με βάση πηγές της Χαμάς και του Κατάρ, έχει σχεδόν συμφωνηθεί η παράταση. Είπαμε ότι οι διοικητές της Mossad και της CIA βρίσκονται στο Κατάρ και λέει η συνάντηση επεδίωξε να χτίσει πάνω στην πρόοδο της παρατεταμένης ανθρωπιστικής συμφωνίας για πάυση των μαχών και να ξεκινήσει περαιτέρω συζητήσεις για την επόμενη φάση μιας πιθανής συμφωνίας. Ανέφερε στο Reuters πηγή που ενημερώθηκε για τις επισκέψεις των διοικητών της CIA και της Mossad στο Κατάρ. Προσέξτε, να ξεκινήσει περαιτέρω συζητήσεις για την επόμενη φάση μιας πιθανής συμφωνίας. Ποια είναι αυτή? Οι άνδρες και κυρίως οι στρατιωτικοί.
Λοιπόν, ο Κίρμπι έκανε δήλωση για το θέμα. Θέλουμε να δούμε ελεύθερους όλους τους ομήρους. Δήλωσε ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας των ΗΠΑ, ο Τζον Κίρμπι. Ένας τρόπος για να γίνει αυτό είναι οι παύσεις. Χρειάζεται να κάνεις παύσεις για να βγάλεις τους ομήρους. Αυτά πάνε μαζί. Ελπίζουμε ότι θα μπορέσουμε να συνεχίσουμε να συνεργαζόμαστε με το Ισραήλ, το Κατάρ και την Αίγυπτο, που παίζουν, όπως είπαμε, πρωταγωνιστικό ρόλο. Αύριο το πρωί 7 η ώρα, αύριο 5η 7 η ώρα τελειώνει η παράταση. Θα πρέπει να θεωρήσουμε δεδομένο, εκτός και αν γίνει κάτι που δεν ξέρουμε, ότι θα πάμε για 2+2 μέχρι την Δευτέρα το πρωί. Δηλαδή Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, μέχρι Δευτέρα το πρωί. Μετά βλέπουμε αν τελεσφορήσουν οι προσπάθειες που κάνουν η ΣΥΑ και η Μοσάντ για να πάμε στην επόμενη φάση. Υπάρχει και ένα θέμα πίεσης του Biden που δέχεται για τους Αμερικανούς. Λέει δεν έχουμε πολλούς, αλλά προσέξτε τώρα, η Χαμάς είναι σύμφωνη να παραταθεί η ανακοχή κατά 4 ημέρες. Δήλωσε σήμερα στο γαλλικό πρακτορείο πηγή προσκύμενη στο Παλαιστινιακό Ισλαμιστικό κίνημα, καθώς η ισχύς της συμφωνίας Ισραήλ-Χαμάς εκπνέει αύριο 5η 7 το πρωί. Η Χαμάς είναι σε θέση να απελευθερώσει Ισραηλινούς εχμαλώτους που κρατά μαζί με άλλα κινήματα αντίστασης και άλλα μέρη κατά τη διάρκεια της περίοδου αυτής, στο πλαίσιο της τρέχουσας συμφωνίας με τους ίδιους όρους. Δηλαδή θα απελευθερώσει άλλους 40, μέσα σε αυτούς θα είναι και Ισραηλινοί άνδρες, γιατί μέχρι τώρα είπαμε ότι είναι γυναικόπαιδα. Δοκιμάζεται η συνοχή της κυβέρνησης Νετανιάχου. Το ακροδεξιό κόμμα Οτσμά Γεχουντίτ, του οποίου ηγείται ο Ιταμάρ Μπεν Γκβίρ, υπουργός Εθνικής Ασφάλειας του Ισραήλ, εκπροσωπείται από 3 υπουργούς στην κυβέρνηση Νετανιάχου και απειλούν με αποχώρηση από τον κυβερνητικό συνασπισμό εάν δεν συνεχιστεί ο πόλεμος εναντίον της Χαμάς μετά τη λήξη της ολιγοήμερης εκεχηρίας. Δηλαδή από Δευτέρα σου λέει αρχίστε να βαράτε ξανά. Τερματισμός του πολέμου ίσον διάλυση της κυβέρνησης, έγραψε στην ανάρτησή του στην πλατφόρμα X στην πρώην Twitter ο υπουργός Ιταμάρ Μπεν Γκβίρ. Τώρα, σύμφωνα με τους Times of Israel, εφόσον η κυβέρνηση Νετανιάχου εξακολουθήσει να έχει την υποστήριξη του κόμματος Εθνική Ενότητα του Μπένι Γκάντς, θα αντέξει σε ενδεχόμενη αποχώρηση του Μπεν Γκβίρ. Και επειδή τα παίρνει τα μηνύματα ο Νετανιάχου, παλιός πολιτικός, έμπειρος πολιτικός, σκληροτράχυλος, σκληρό καρύδι θα έλεγα, πέφτει σηκώνεται, 17 χρόνια τώρα, έτσι. Λέει το Ισραήλ θα συνεχίσει τις στρατιωτικές επιχειρήσεις του στη λωρίδα της Γάζας με στόχο να καταστρέψει τη Χαμάς μετά τη λήξη της ολιγοήμερης εκεχηρίας. Αυτό διαβεβαίωσε ο Νετανιάχου στην τηλεοπτική υπηρεσία της εφημερίδας Welt. Ο Νετανιάχου απέφυγε οποιοδήποτε σχόλιο σχετικά με τις διαπραγματεύσεις για νέα παράταση της εκεχηρίας και είπε επί του παρόντος η εκεχηρία είναι μέχρι την 5η το πρωί. Εντάξει, αυτά τώρα επειδή υπάρχουν ευαίσθητες διαπραγματεύσεις. Λοιπόν, μετά τη λήξη της εκεχηρίας θα συνεχίσουμε τη μάχη. Δεν έχουμε άλλη επιλογή από το να καταστρέψουμε τη Χαμάς. Επίσης αναφέρεται στο δημοσίευμα ότι εκτός από τους 15.000 Παλαιστίνιους νεκρούς και 36.000 τραυματίες υπάρχουν και 7.000 εκτοπισμένοι των οποίων η τύχη αγνοείται. 7.000 άνθρωποι τώρα είναι στα χαλάσματα, δεν ξέρω τι να πω. Αυτό αναφέρεται. Οι ΗΠΑ σταμάτησαν τις πτήσεις μη επανδρωμένων αεροσκαφών πάνω από τη Γάζα στη διάρκεια της εκεχηρίας. Αυτό ανέφερε ο ταξίαρχος της Αμερικανικής Πολεμικής Αεροπορίας Πάτρικ Ράιτνερ σε συνέντευξη τύπου. Από τις 7 Οκτωβρίου τα αμερικανικά μη επανδρωμένα αεροσκάφη έρευνας και εντοπισμού και διάσωσης πετούσαν πάνω από τη Γάζα, σάρωναν για να εντοπίσουν, λέει, τους Αμερικανούς ομήρους. Αλλά καταλαβαίνετε, εκεί ήταν για άλλους λόγους, οι πληροφορίες ήταν το θέμα. Από την ημέρα που άρχισε η εκεχηρία, κατάπαυση του πυρός δεν πετάνε, σταμάτησαν τις πτήσεις. Ο Έλλον Μάσκ επισκέφθηκε το Ισραήλ. Αυτός κάποια στιγμή σε μια αντισιωνιστική, αντισημιτική
ανάρτηση στο δικό του μέσον, το πρώην Twitter, έκανε «μου αρέσει» και ξεσήκωσε θύωρα διαμαρτυριών. Πολλές μεγάλες εταιρείες πολυεθνικές εβραϊκών συμφερόντων απέσυραν τις διαφημίσεις τους. Τώρα πήγε στο Ισραήλ για κατευνασμό και εκεί ένας αξιωματούχος της Χαμάς τον κάλεσε και του είπε «έλα στη Γάζα για να δεις το μέγεθος της καταστροφής». Ο Osama Hamdan είναι αυτός που τον κάλεσε και λέει «το Ισραήλ έχει αποτύχει ικτρά στη λωρίδα της Γάζας αφού δεν έχει εκπληρώσει κανένα από τους στόχους που έχει θέσει κατά την έναρξη των στρατιωτικών επιχειρήσεων». Ανέφερε ότι οι Ισραηλοί στρατιώτες που έχουν σκοτωθεί στη λωρίδα της Γάζας είναι παραπάνω από αυτούς που δηλώνει το Ισραήλ. 1.000 στρατιώτες περίπου, λέει, τραυματίστηκαν, εκ των οποίων 200 σοβαρά. Οι απώλειες του εχθρού θα αυξηθούν τις επόμενες ημέρες, προέβλεψε ο εκπρόσωπος της Χαμάς, ο οποίος ισχυρίστηκε ότι οι Ισραηλοί στρατιώτες δεν έχουν πατήσει στο πόδι τους στο 80% του Παλαιστινιακού θύλακα. Ενέχουν δηλαδή μόνο το 20%, πάντα σύμφωνα με τη Χαμάς, είπαμε, δεν θεωρούμε δεδομένο τίποτα όταν δίνουν οι εμπόλεμοι. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, πάλι ο Πατ Ράιτνερ, ο ταξίαρχος της πολεμικής αεροπορίας των ΗΠΑ, δήλωσε σε δημοσιογράφους ότι από τότε που ξεκίνησε η εκεχηρία δεν έχουν δεχθεί ούτε μία επίθεση. Οι βάσεις και τα στρατεύματα των ΗΠΑ που σταθμεύουν είτε στο Ιράκ είτε στη Συρία. Στο Ιράκ είπαμε ότι έχουμε 2.500 νομίζω και στη Συρία έχουμε 900. Ναι, 2.500 στο Ιράκ και 900 στη Συρία. Δέχθηκαν 70 επιθέσεις από τότε που ξεκίνησε η εισβολή στην Γάζα και είχαμε 60 τραυματίες Αμερικανούς. Και νομίζω ένας νεκρός, αλλά δεν ήταν στρατιωτικός, ήταν κάποιος εργολάβος που δούλευε εκεί. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, που δέχθηκαν τεράστια πίεση, αν είχαν αναγκαστεί να αποσύρουν τα στρατεύματά τους από το Ιράκ και από τη Συρία, θα ήταν μια στρατηγικού χαρακτήρα ήττα για τις ΗΠΑ. Τώρα που ησύχασαν λοιπόν, έχουν κάθε λόγο να παρατεθεί η εκεχηρία, να μην ξαναρχίσει ο πόλεμος, για να μην ξαναδεχθούν επιθέσεις. Επίσης, ηγετικός τέλεχος της Χεσμολά λέει να συνεχιστεί η εκεχηρία. Τι είπαμε, κανένας δεν το θέλει τον πόλεμο τώρα. Κάνανε ό,τι κάνανε, τώρα δεν θέλει κανένας τον πόλεμο. Λένε λοιπόν ότι Θεού θέλοντος η εκεχηρία θα συνεχιστεί, δήλωσε ο βουλευτής και στέλεχος της Χεσμολά Χαζάν Φαντλάλαχ μετά τη συνάντηση που είχε με τον υπηρεσιακό πρωθυπουργό του Λιβάνου, τον Νατζίπ Μικάτι. Και τι έχει πει? Έχουμε 100 νεκρούς στο Λίβανο από Ισραηλινά πυρά, δεν ξέρουμε πόσους έχουμε από τα πυρά της Χεσμολά. Επειδή έχουν υποστεί κάποιες ζημιές και οι οικογένειες των θυμάτων και τραυματιών, θα δώσει αποζημιώσεις και η κυβέρνηση του Λιβάνου αλλά και η ίδια η Χεσμολά. Λέει λοιπόν, επικαλούμενος έκθεση της Χεσμολά για τις ζημιές που προκάλεσαν οι Ισραηλινές επιθέσεις στο Λίβανο, ο Φαντλάλαχ είπε ότι 37 κτίρια κατοικιών καταστράφηκαν εντελώς και άλλα 11 κάηκαν ολοσχερώς. Άλλα 1.500 σπίτια στο νότο υπέστησαν ζημιές διαφόρου βαθμού. Ο Φαντλάλαχ είπε ότι ο Μικάτι, ο πρωθυπουργός υπηρεσιακός, συμφώνησε ότι η κυβέρνηση πρέπει να πληρώσει αποζημίωση μεταξύ άλλων και για τα καταστραμμένα αυτοκίνητα και τους ελαιώνες. Αυτή θα είναι ξεχωριστή από την αποζημίωση που θα δώσει και η ίδια η Χεσμολάχ, διπλή αποζημίωση δηλαδή. Είναι η αλήθεια πως εμείς στη Χεσμολάχ αρχίσαμε να πληρώνουμε αποζημίωση, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να καταβάλει αποζημιώσεις και το κράτος. Η Χεσμολάχ δήλωσε ότι δαπάνησε πάνω από $300 εκατομμύρια για αποζημιώσεις και ανοικοδόμηση μετά τον πόλεμο του 2006, στη διάρκεια του οποίου Ισραηλινά αεροπορικά πλήγματα μετέτρεψαν σε ερείπια ολόκληρες ζώνες νοτίων προσθέτων της Βηρητού που κατοικούν Σιήτες και είναι υπό τον έλεγχο της Χεσμολάχ. Ιρανικές πηγές αναφέρουν ότι μη επιβεβαιωμένες ότι τελικώς η συμφωνία για την προμήθεια αεροσκαφών Σουχόι 35 από την Ιρανική πολεμική αεροπορία είναι 70 αεροσκάφη, είναι μεγάλος αριθμός,
Μίλησα σήμερα με έναν αεροπόρο τεχνικό στην Ικάρο που μπαίνουν οι μηχανικοί, που ξέρουν, και μου εξήγησε τα πλεονεκτήματα αυτού του αεροσκάφους. Θεωρείται πεπαλαιωμένο αεροσκάφος, δηλαδή είναι αρκετόν καιρό στην ενέργεια, αλλά θεωρείται αυτή τη στιγμή είναι το καλύτερο αεροσκάφος της Ρωσίας, με εξαίρεση το Σουχόι 57, νομίζω ότι αυτά τα 5ης γενιάς, θεωρείται 4ης συν γενιάς, κοντά στην 5η πλησιάζει, και η εκτίμησή του είναι, δεν είναι επιχειρησιακός, τεχνικός είναι ο άνθρωπος, ότι η πολεμική αεροπορία του Ιράν θα ενισχυθεί και θα κυριαρχήσει στην περιοχή. Θα είναι μία από τις ισχυρότερες, αν και τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα έχουν απίστευτα αεροπλάνα, το ίδιο και η Σαουδική Αραβία, αλλά στον Περσικό κόλπο θα είναι μια ισχυρή πολεμική αεροπορία. Επίσης έχουν 40 με 44 MiG-29 που έγινε συμφωνία να αναβαθμιστούν και αυτά και να γίνουν 3 συν, μπορεί και 4ης γενιάς, αν δεχθούν να τα αναβαθμίσουν οι Ρώσοι. Αυτά λοιπόν και με το μέτωπο του άξονα της αντίστασης, όπως αυτό αποκαλούνται. Να πάμε στις διεθνείς αντιδράσεις. Ενώ χθες διαβάσαμε μία δήλωση, μιλάμε για πολύ επιθετική, έτσι, από τις πιο επιθετικές που έχουμε διαβάσει μέχρι τώρα, του Υπουργού Εξωτερικών της Ιορδανίας. Μια χώρα που συμβιώνει με το Ισραήλ στην ουσία τόσα χρόνια. Συμβιώνει, δεν έχουν εχθρικές σχέσεις. Φιλοξενεί και 2,3 εκατομμύρια, νομίζω 2,2 εκατομμύρια Παλαιστίνιους κοντά στη Δυτική Όχθη. Είναι μια ευπαθής χώρα η Ιορδανία, και πάντως παρόλα αυτά σκληρή δήλωση χθες ο Υπουργός Εξωτερικών, σκληρή δήλωση σήμερα ο μονάρχης της Ιορδανίας, ο Αμπντάλα. Οι στρατιωτικές εκστρατείες του Ισραήλ στη λωρίδα της Γάζας και οι επιχειρήσεις του στρατού στη Δυτική Όχθη ακυρώνουν τις ανθρώπινες αξίες και το δικαίωμα στη ζωή, ανέφερε ο βασιλιάς Αμπντάλα της Ιορδανίας στις δηλώσεις του, οι οποίες μεταδόθηκαν από τα δημόσια μέσα ενημέρωσης. Ο Ιορδανός μονάρχης ζήτησε και πάλι να τερματιστεί ο πόλεμος και είπε ότι η πολιορκία του Ισραήλ στον Παλαιστινιακό θύλακα, με την οποία παρεμποδιζόταν επί εβδομάδες η είσοδος φαρμάκων, τροφίμων και καυσίμων, ενώ είχε διακοπεί και η ηλεκτροδότηση, ισοδυναμεί με έγκλημα πολέμου. Αυτά είναι εγκλήματα πολέμου. Δεν μπορούμε να παραμείνουμε σιωπηλοί, είπε ο Αμπντάλα. Πίεση προς το Ισραήλ από το G7, όπως σας είπα. Απελευθέρωση όλων των ομήρων της Χαμάς και διασφάλιση της παροχής ανθρωπιστικής βοήθειας στη Γάζα ζητούν οι Υπουργοί Εξωτερικών της ομάδας των 7 πιο ανεπτυγμένων χωρών του κόσμου. Υπέρ της περαιτέρω παράτασης της εκεχηρίας για να διευκολυνθεί η απελευθέρωση όλων των ομήρων της Χαμάς, άρα πάμε και σε επόμενη φάση της συμφωνίας για τους στρατιωτικούς, και για να αυξηθεί η ανθρωπιστική βοήθεια που φτάνει στον Παλαιστινιακό θύλακα, τάσεται η G7, όπως αναφέρεται σε ανακοίνωση των Υπουργών Εξωτερικών της ομάδας που έδωσε στη δημοσιότητα η διπλωματία της Ιαπωνίας, της χώρας που ασκεί την εναλλασσόμενη προεδρία. Στην ανακοίνωση τονίζεται ότι πρέπει να καταβληθεί κάθε προσπάθεια για να εξασφαλιστεί η ανθρωπιστική υποστήριξη των αμάχων. Υποστηρίζουμε την περαιτέρω παράταση αυτής της παύσης και μελλοντικές παύσεις, όπως απαιτείται, προκειμένου να μπορέσει να αυξηθεί η βοήθεια και να διευκολυνθεί η απελευθέρωση όλων των ομήρων. Χαιρετίζει την απελευθέρωση μέχρι τώρα. Το κείμενο υπογραμμίζει το δικαίωμα του Ισραήλ να αμυνθεί και να υπερασπιστεί το λαό του, θυμίζοντας ωστόσο τη σημασία που έχει η προστασία των αμάχων και η συμμόρφωση με το διεθνές δίκαιο. Και τέλος, οι υπέξ των 7 πλουσιωτέρων χωρών τάσσονται υπέρ της λύσης 2 κρατών. Ζητούν και από τους Χούθι να σταματήσουν τα κόλπα που κάνουν εκεί. Να πούμε ότι χθες αφαίρεσε το Υπουργείο Εξωτερικών της Ιαπωνίας από την ιστοσελίδα την Χαμάς από τον κατάλογο των τρομοκρατικών οργανώσεων. Τι σημαίνει αυτό τώρα? Κάτι γίνεται εδώ, έτσι. Και αφαίρεσε επίσης και το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν, το PKK. Οι Τούρκοι βγάζουν αφρούς, άλλοι σασμένα σκυλιά. Θα έχει κανένας τα κάκαλα να το βγάλει και από την Ευρώπη και από τους
Οι Βέλγοι το κάνανε έτσι. Οι άλλοι από το ΝΑΤΟ εκεί που κάνουν και από την Αμερική που κάνουν συνέχεια τα χάδια της Τουρκίας για να τους βρίζει και να τους προσβάλλει συνεχώς, θα βρουν κάποια στιγμή το θάρρος. Λοιπόν, ο Τζον Κίρμπι, η κυβέρνηση των ΗΠΑ έκανε γνωστό χθες πως κάνει προσπάθεια προκειμένου η ανακοχή ανάμεσα στο στρατό του Ισραήλ και το Παλαιστινιακό Ισλαμιστικό κίνημα Χαμάς, που τέθηκε για ισχύ την Παρασκευή και παρατάθηκε, να διαρκέσει περισσότερο. Πίεση. Θέλουμε να δούμε ελεύθερους όλους τους ομήρους, είπε ο Κίρμπι. Ένας τρόπος να γίνει αυτό είναι οι παύσεις. Χρειάζεται να κάνεις παύσεις για να βγάλεις τους ομήρους. Αυτά πάνε μαζί. Λοιπόν, και λέει, πάλι ψιλοχαϊδεύει τη Χαμάς. Δεν έχουμε καμία ένδειξη ότι η Χαμάς προσπαθεί να παίξει κάποιο παιχνίδι με τους Αμερικανούς ομήρους, είπε ο Κίρμπι. Νομίζω πως είναι σημαντικό να θυμόμαστε ένα-δύο πράγματα. Πρώτον, ο αριθμός των Αμερικανών είναι μικρός. Ο αριθμός των Αμερικανών που θα μπορούσαν να φεθούν ελεύθεροι, των γυναικών και των παιδιών, είναι ακόμα μικρότερος. Πάμε τώρα στις ΗΠΑ. Εκεί συμβαίνει ένα περίεργο φαινόμενο. Ένας δισεκατομμυρίουχος, ο οποίος έχει ένα πολιτικό δίκτυο. Τώρα πώς το έχει και γιατί το έχει δεν μπορώ να καταλάβω. Κάποιος Αμερικανολόγος θα μπορούσε ίσως θα ήξερε, ο Σταύρος πιθανόν να ξέρει. Αυτός λοιπόν δήλωσε ότι θα στηρίξει την κυρία Νίκη Χέιλι, η οποία ήταν παλιά κυβερνήτης στην Καλιφόρνια, φαίνεται δυναμική γυναίκα, η μόνη που μπορεί να τα βάλει με τον Τραμπ. Ακόμα χαμηλά είναι τα ποσοστά της, αλλά αν έχει τον δισεκατομμυρίουχο, τώρα δήλωσε. Είναι στο 10% αυτή σε σχέση με τον Τραμπ, θα το πούμε παρακάτω. Αλλά τώρα μπήκε ο δισεκατομμυρίουχος με το δίκτυό του, να δούμε πώς θα πάει αυτή η δυναμική. Υπάρχουν πάντως κύκλοι στους Ρεπουμπλικάνους που είναι εναντίον του Τραμπ και θα ήθελαν μια γυναίκα. Το συντηρητικό αμερικανικό πολιτικό δίκτυο με επικεφαλής τον δισεκατομμυρίουχο Charles Koch ανακοίνωσε χθες Τρίτη ότι υποστηρίζει τη Νίκη Χέιλι για το προεδρικό χρήσμα του Ρεπουμπλικανικού Κόμματος για τις εκλογές του 2024. Δίνοντας στην πρώην κυβερνήτη της Νότιας Καλιφόρνιας, είπαμε ότι πάει, χάνουμε σιγά σιγά. Άρα στην πρώην κυβερνήτη της Νότιας Καρολίνας, μία όθηση μεταξύ των Ρεπουμπλικάνων που προσπαθούν να ανταγωνιστούν το φαβορί για το χρήσμα που είναι ο Ντόναλντ Τραμπ. Αυτό το πολιτικό δίκτυο πιέζει για μειώσεις φόρων και λιγότερες κυβερνητικές κανονιστικές ρυθμίσεις. Έχει κάνει σαφές ότι η ήττα του πρώην Προέδρου Ντόναλντ Τραμπ στην κούρσα για το χρήσμα των Ρεπουμπλικάνων αποτελεί κορυφαία προτεραιότητα, επιχειρηματολογώντας ότι θα χάσει τις εκλογές του Νοεμβρίου από τον Biden. Εκτός του ότι ελέγχει δεκάδες εκατομμύρια δολάρια σε προεκλογικές δαπάνες, η οργάνωση Americans for Prosperity Action του Koch έχει προσωπικό χιλιάδων ανθρώπων σε όλη τη χώρα, οι οποίοι προωθούν τώρα τη Χέιλι μεταξύ των ενδυνάμει ψηφοφόρων. Δεν είναι καθόλου σαφές αν αυτή η οργάνωση θα αλλάξει τα δεδομένα, καθώς ο Τραμπ προηγείται των αντιπάλων του στο Ρεπουμπλικανικό Κόμμα με περισσότερο από 40 μονάδες στις πανεθνικές δημοσκοπήσεις. Περίπου 10% των Ρεπουμπλικάνων που θα ψηφίσουν στις προκριματικές υποστηρίζουν τη Χέιλι, σύμφωνα με το μέσο όρο των δημοσκοπήσεων που ανακοινώνεται από τον ιστότοπο 538. Αυτά με τη Χέιλι. Να πούμε ότι υπάρχει μια ανησυχία και μια ταραχή στις τάξεις της κοινότητας πληροφοριών των ΗΠΑ, καθότι μια υποδιευθύντρια της διεύθυνσης ανάλυσης της CIA στο Facebook, στο λογαριασμό που έχει στο Facebook, τώρα αυτά δεν τα καταλαβαίνω. Είπαμε ότι όσες μυστικές υπηρεσίες δεν είναι στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Αυτή λοιπόν είχε λογαριασμό στο Facebook και έβαλε μία σημαία Free Palestine, ελεύθερη Παλαιστίνη. Έγινε ένας χαμός εκεί πέρα, μεγάλος χαμός, αναγκάστηκε να το αποσύρει. Είχαμε δηλώσεις ότι εμείς, αυτό ήταν προσωπική της άποψη, ότι τέλος πάντων, μεγάλος χαμός. Καθοριστική σημασία η πιθανή εκλογή Τραμπ. Ακούστε εδώ, εγώ δεν πίστευα αυτό που διάβαζα. Αμερικανός αξιωματούχος λέει: ο Πούτιν δεν πρόκειται να τερματίσει τον πόλεμο
πριν τις αμερικανικές εκλογές. Θα τον πάει μέχρι εκεί, θα περιμένει να εκλεγεί ο Τραμπ, να δει αν θα εκλεγεί ο Τραμπ και μετά αναλόγως θα κανονίσει την πορεία του. Αυτό θα μπορούσε να το πει ένας αναλυτής. Το λέει αξιωματούχος του Αμερικανικού κράτους. Δηλαδή, δεν μπορώ να καταλάβω. Ο αξιωματούχος είναι κράτος. Δεν μπορεί να δημοσιοποιεί εσωτερικά ζητήματα και να τα διασυνδέει με θέματα διεθνή, σαν να λέει δηλαδή ότι ο Πούτιν και ο Τραμπ, δεν ξέρω, εμένα δεν μου φάνηκε σωστό πάντως. Αλλά θα μου πεις, κοίτα τη χώρα σου, ας τους άλλους. Ο Πούτιν δεν θα τερματίσει τον πόλεμο με την Ουκρανία προτού μάθει το αποτέλεσμα των προεδρικών εκλογών του Νοεμβρίου του 2024 στη ΣΥΠΑ, δήλωσε αξιωματούχος του State Department χθες Τρίτη. Καθώς εκφράζονται ανησυχίες ότι η ενδεχόμενη νίκη του Ρεπουμπλικάνου πρώην Προέδρου Ντόναλντ Τραμπ θα σημάνει την ανέρεση της υποστήριξης της Δύσης στο Κίεβο. Ο αξιωματούχος της Αμερικανικής Διπλωματίας που μίλησε σε δημοσιογράφους μετά τη Σύνοδο των Υπουργών Εξωτερικών του ΝΑΤΟ στις Βρυξέλλες, έχει σημασία αυτό, μετά τη Σύνοδο, επισήμανε ότι επανεπιβεβαιώθηκε η υποστήριξη της συμμαχίας στην Ουκρανία, καθώς προεξοφλείται πως η σύναψη συμφωνίας ειρήνης το 2024 είναι απίθανη. Δηλαδή προεξόφλησαν ότι το 2024 θα έχουμε πόλεμο. Αυτό που περιμένω είναι ότι ο Πούτιν δεν θα συνενέσει να υπάρξει ειρήνη ή αληθινή ειρήνη, προτού δει ποιο θα είναι το αποτέλεσμα των εκλογών μας, δήλωσε ο Αμερικανός αξιωματούχος, μιλώντας υπό τον όρο να μην κατονομαστεί. Ερωτηθείς, προσέξτε εδώ τώρα, οι δημοσιογράφοι, άλλες κουφάλες, να βγάλουν την είδηση. Ερωτηθείς αν εκφράζει προσωπική άποψη ή αυτή είναι η άποψη της κυβέρνησης Biden, απάντησε διπλωματικά πως η θέση αυτή είναι ευρέως παραδεκτή. Το αποδέχτηκε δηλαδή. Και λέει ότι αυτό το αποδέχτηκαν και οι Υπουργοί Εξωτερικών, άρα συζητήθηκε και από τους Υπουργούς Εξωτερικών το ενδεχόμενο να βγει ο Τραμπ, να αποσύρει τη στήριξη και τώρα ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ, ο Άντονι Μπλίνκεν, θα συμμετέχει στη σύνοδο του ΟΑΣΕ στα Σκόπια. Ενώ δεν θα συμμετέχει η Ουκρανία και οι τρεις βαλτικές χώρες, Εστονία, Λετονία, Λιθουανία. Τώρα συγγνώμη, αυτές οι χώρες δεν συμμετέχουν γιατί θα συμμετέχει ο Λαυρόφ. Σου λέει κάτσε, μας επιτίθεται στην Ουκρανία. Απειλεί, έτσι θεωρούν και τις τρεις βαλτικές χώρες. Και εγώ θα καθίσω μαζί τους στο τραπέζι. Όχι, δεν καθόμαστε. Δεν θα έπρεπε οι ΗΠΑ να συμπαρασταθούν. Όχι. Συμμετέχει ο Μπλίνκεν και έδωσαν άδεια υπέρπτυσης. Πέρυσι η Πολωνία δεν έδωσε άδεια. Φέτος έδωσαν άδεια υπέρπτυσης και τα Σκόπια και η Βουλγαρία. Και σας ερωτώ, υπήρχε περίπτωση στα Σκόπια που για να πάνε για ύπνο παίρνουν τηλέφωνο τον πρέσβη, τον Αμερικανό. Μπορώ να πάω για ύπνο, μπορώ να πάω στην τουαλέτα, μπορώ να πιω ένα ποτήρι κρασί. Θα έπαιρναν απόφαση να ανοίξουν το ίδιο και για τη Βουλγαρία, τον εναέριο χώρο, εάν δεν, που σημαίνει εδώ ανοίγει μια πόρτα από την Αμερική προς τη Ρωσία να δούμε τι μπορεί να γίνει. Ζορίζονται με 2 πολέμους και ένα δυνητικό πόλεμο στην Ταϊβάν. Και προσέξτε τι δικαιολογία. Δικαιολογία τον είπα. Ανώτερος αξιωματούχος του State Department που ενημέρωσε τους δημοσιογράφους μετά τις συνεδριάσεις του ΝΑΤΟ στις Βρυξέλλες χθες Τρίτη, δήλωσε ότι ο Μπλίνκεν θα συμμετάσχει σε ένδειξη αλληλεγγύης στη διοργανώτρια χώρα, τα Σκόπια, και σε άλλα μέλη του οργανισμού. Αλληλεγγύη στους άλλους, αλληλεγγύη στην Ουκρανία. Τι έγινε, με πλάγια επιδηματάκια? Είπε ο Εστονός Υπουργός Εξωτερικών Μάργκους Τσάχκνα, είπε η Ρωσία θα επωφεληθεί από αυτή την ευκαιρία προκειμένου να διαδώσει την προπαγάνδα της και να υπονομεύσει την ενότητα της Δύσης. Το γεγονός ότι όσο η σύνοδος του ΝΑΤΟ διεξάγεται στα Σκόπια του ΟΑΣΕ, η ρωσική πολεμική μηχανή επιτίθεται σε αθώους Ουκρανούς και ψυχρά απελάβνει παιδιά, η θέση του Λαυρόφ είναι σε ένα ειδικό δικαστήριο και όχι στο τραπέζι του ΟΑΣΕ. Λοιπόν, είχαμε και ένα άλλο θέμα.
Τώρα να σας πω κάτι, δεν είναι σωστό έστω και από ένα κανάλι προσωπικό ας πούμε να χαρακτηρίζουμε ανθρώπους, αλλά αυτός ο Χαβιέ Μιλέι, ο εκλεγής πρόεδρος της Αργεντινής, τι μέρος του λόγου είναι? Απαρέμφατο? Τι είναι αυτό το πράγμα τώρα? Πήγε στην Αμερική, συναντήθηκε με τον Σύμβουλο Εθνικής Ασφάλειας, με τον αρμόδιο για τη Λατινική Αμερική στο Λευκό Οίκο και το State Department, τους αρμοδίους. Δεν μπόρεσε να συναντηθεί με ανώτερος, δεν μπόρεσε να δει και την Κρυσταλίνα Γεωργίεβα, την Γενική Διευθύντρια του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Αυτός ο άνθρωπος τώρα προσπαθεί να βάλει το δολάριο σαν εθνικό νόμισμα στην Αργεντινή. Αλλά διατηρεί σχέσεις με τις ΗΠΑ και είπε: εγώ θα συνταχθώ γεωπολιτικά απολύτως με τη ΣΥΠΑ. Να πούμε επίσης, αφού είμαστε στην Αμερική, ότι οι ΗΠΑ είναι σε διαδικασία διαπραγματεύσεις με την Ελλάδα για να αγοράσουν 50.000 βλήματα 105 χιλιοστών, 20.000 βλήματα 155 χιλιοστών και 5.000 βλήματα 203 χιλιοστών, τα λεγόμενα 8 ίντσα. Θα πληρώσουν στην Ελλάδα 47 εκατομμύρια δολάρια, θα τα πάρουν και θα τα δώσουν στους Ουκρανούς. Έτσι η Ελλάδα δεν αποδυναμώνεται η εθνική μας άμυνα. Για να τα έχουμε αυτά, κάπου χρησιμεύουν. Όταν θα τα δώσουμε, από κάπου θα λείπουν. Τι έγινε, κύριοι, στην κυβέρνηση, αλλά και στο ΓΕΘΑ? Βάζουμε υπογραφές ό,τι μας φέρουν μπροστά μας. Και η αντιπολίτευση πού είναι? Πάμε σε Ρωσία-Ουκρανία. Σαφές μήνυμα στην Ουκρανία αλλά και στα κράτη-μέλη του ΝΑΤΟ να ετοιμαστούν για μακροχρόνιες και πολύπλοκες στρατιωτικές επιχειρήσεις στην Ουκρανία, έστειλε ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, Τζένς Στόλτεμπεργκ, ο οποίος παραδέχθηκε ότι οι παραδόσεις των Αμερικανικών F-16 δεν πρόκειται από μόνες τους να αλλάξουν την κατάσταση στο πεδίο της μάχης. Τα F-16 θα ενισχύσουν την αεράμινα της Ουκρανίας, όμως πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι δεν υπάρχει κανένα οπλικό σύστημα που από μόνο του μπορεί να αλλάξει την πορεία των επιχειρήσεων. Είναι θέμα ταυτόχρονου συνδυασμού πολλών δυνατοτήτων και πολλών οπλικών συστημάτων. Πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για μακροχρόνιες και περίπλοκες πολεμικές επιχειρήσεις, είπε στο Συμβούλιο του ΝΑΤΟ, το οποίο υιοθέτησε ένα πρόγραμμα συνεργασίας για το 2024 που προβλέπει πρώτον τη διασφάλιση ενεργειακής ασφάλειας και δεύτερον την εκπαίδευση των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων. Ζήτησε να μην υποτιμάμε τη Ρωσία ο Στόλτεμπεργκ και μίλησε για την μακροπρόθεσμη, να είμαστε έτοιμοι για μακροπρόθεσμη βοήθεια. Και ο Υπουργός Εξωτερικών της Ουγγαρίας, ο Πέτερ Σιτζάρτο, είπε ότι δεν υπάρχει θέμα ένταξης της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ γιατί αυτό θα προκαλέσει παγκόσμιο πόλεμο. Επίσης ο ίδιος είπε ότι μόνο ένας Υπουργός Εξωτερικών προσπάθησε να εξηγήσει στην Σύνοδο ότι θα μπορούσε να καταστεί νικηφόρα η αντεπίθεση της Ουκρανίας και αυτός ήταν απομονωμένος και δεν βρήκε ευήκο αότα. Όλοι λοιπόν, πολλοί υπουργοί χαμηλόφωνα αλλά με ανησυχία παραδέχθηκαν ότι τα αποτελέσματα της αντεπίθεσης των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων κατά της Ρωσίας ήταν πολύ μακριά από τις προσδοκίες, έτσι λένε την αποτυχία, πολύ μακριά από τις προσδοκίες. Τι νομίζετε? Από την έναρξη της Ουκρανικής αντεπίθεσης δεν υπήρξαν σημαντικές αλλαγές στο πεδίο της μάχης, ούτε σημαντική πρόοδος. Πολλοί το έχουν παραδεχθεί αυτό. Χαμηλόφωνα μεν, με προσοχή, αλλά το έχουν παραδεχθεί. Αυτά είπε ο Ούγγρος Υπουργός Εξωτερικών. Είχαμε τώρα drones, κατέστρεψε λέει μη επανδρομένο αεροσκάφος που πήγαινε στη Μόσχα, είπε ο δήμαρχος της Μόσχας. Η Ουκρανία είπε καταστρέψαμε, 21 μας έστειλαν αυτά τα Σαχέντ ή Γκεράνιουμ όπως τα λένε οι Ρώσοι και τα 21 τα καταστρέψαμε. Έστειλαν λέει 4 πυράβλους κρούζ από πλοίο στον Εύξηνο Πόντο, τα 3 τα καταρρίψαμε. Τώρα η Φινλανδία έκλεισε τα σύνορά της με τη Ρωσία, επειδή στη διάρκεια του Νοεμβρίου πέρασαν 900 αιτούντες άσυλο. Πρόβλημα εθνικής ασφάλειας δημιουργείται και χαρακτηρίζουν αυτή την ενέργεια της Ρωσίας, το ότι αφήνει
να προσεγγίζουν τα σύνορά της και να μπαίνουν μέσα οι αλλοδαποί παράνομα, το χαρακτηρίζει υβριδικό πόλεμο. Εμείς πώς να το χαρακτηρίσουμε αυτό? Πώς να χαρακτηρίσουμε αυτό που κάνει η Τουρκία, που εργαλειοποίησε τον πόνο των ανθρώπων? Τραβάτε στην Ελλάδα, τραβάτε στην Ελλάδα. Εκατομμύρια, εκατοντάδες χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες. Μπάτε. Είδατε κανένα να μιλήσει για υβριδικό πόλεμο εδώ? Να καταγγείλει την Τουρκία για να μην χαλάσουμε το κλίμα, έτσι? Είδατε κανένα να μιλήσει για πρόβλημα εθνικής ασφάλειας? Δεν έχουμε πρόβλημα εθνικής ασφάλειας. Όταν έχουν τρυπήσει τον Εύρο, παντού είναι. Πού ξέρουμε ποιοι είναι αυτοί που μπαίνουν στον Εύρο και τι χαρτογραφήσεις κάνουν και τι βλέπουν? Πολύ δύσκολα τα πράγματα στην Γερμανία. Πολύ δύσκολα τα πράγματα. Είπαμε ότι χθες θα μιλούσε στη Βουλή, τον κάλεσαν, του λένε έλα εδώ, το Σόλτς. Καταρχάς να πούμε ότι υπάρχει συνταγματικά κατοχυρωμένο χρεόφρενο. Δηλαδή το Σύνταγμα απαγορεύει τις κυβερνήσεις στη Γερμανία να χρεώνεται η χώρα. Συγγνώμη, γιατί δεν το έβαλαν και οι δικοί μας εδώ και κατέστρεψαν τη χώρα να υποθηκεύσουμε μέχρι και την Ακρόπολη για 99 χρόνια και έχουν και το θράσος και μιλάνε οι πολιτικοί που τα έκαναν αυτά? Γιατί δεν υπήρχε μια πρόβλεψη στο Σύνταγμα να απαγορεύεται να υπερχρεώνεται η χώρα? Διότι η υπερχρέωση δημιουργεί μείζωνα προβλήματα εθνικής ασφάλειας και ανεξαρτησίας. Δεν υπάρχει σαν χώρα. Απικία χρέους γίνεσαι. Γιατί το έχουν οι Γερμανοί και δεν το έχουμε εμείς? Γιατί? Για να κάνουν οι πολιτικοί να λαιλατούν την εξουσία και τη χώρα. Γι' αυτό. Πώς έγιναν όλα αυτά τα χρέη? Ποιος τα έκανε? Μιλώντας στη Βουλή ο Σόλτς, μάλλον προειδιάζει τους πολίτες για περικοπές, ζητώντας να κηρυχτεί κατάσταση έκτακτης δημοσιονομικής ανάγκης στη Γερμανία. Ξέρετε τι πρόβλημα έχουν? Δεν μπορούν, μπαίνει Γενάρης από Δεκέμβρης. Δεν μπορούν να κλείσουν τον προϋπολογισμό του 23, πρέπει να κάνουν κατάσταση έκτακτης ανάγκης για να τον κλείσουν και δεν μπορούν να κάνουν προϋπολογισμό για το 24. Οι προϋπολογισμοί σε όλες τις χώρες γίνονται Σεπτέμβρη, Οκτώβρη, άντε αρχές Νοέμβρη. Εδώ δεν μπορούν να κλείσουν το 23. Δεν έχουν κάνει το 24 και γι' αυτό έρχονται τα αιτήματα για πρόορες εκλογές. Θα δείτε παρακάτω. Σε κάθε περίπτωση, μετά την έγκριση του συμπληρωματικού προϋπολογισμού σε επίπεδο Υπουργικού Συμβουλίου, ο καγκελάριος ζήτησε χθες από τη Βουλή να κηρύξει κατάκταξη έκτακτης ανάγκης για τον προϋπολογισμό του 23, ώστε να δοθεί το κοινοβουλευτικό πράσινο φως σε πρόσθετο δανεισμό ύψους άνω των 43 δισεκατομμύριων ευρώ για το 2023. Μόλις κλείσει το κεφάλαιο του συμπληρωματικού προϋπολογισμού για το 23, θα ακολουθήσει η συζήτηση για τον προϋπολογισμό του 24. Τρέχα γύρευε δηλαδή. Δύσκολη θα είναι η χρονιά το 24, προσέξτε τι λέει, αποφάσεις που δεσμεύουν την τωρινή, αλλά και μετά την απόφαση του Συνταγματικού Δικαστηρίου της Καρλσρούης, βρισκόμαστε ενώπιον μιας νέας πραγματικότητας που απαιτεί δύσκολες αποφάσεις. Αποφάσεις που δεσμεύουν την τωρινή, αλλά και τις μελλοντικές κυβερνήσεις. Ταυτόχρονα όμως ο καγκελάριος προσπάθησε να καθησυχάσει τους Γερμανούς, λέγοντας ότι από τη νέα πολιτική φιδωλών δαπανών θα αρχίσουν τα σφιξίματα, δεν θα επηρεαστούν οι συντάξεις ή τα επιδόματα τέκνων. Στη Γερμανία δεν ξέρω τι συμβαίνει, αλλά αν το έλεγαν στην Ελλάδα θα πίστευα ότι γίνει ακριβώς το αντίθετο. Όταν σε καθησυχάζουν που λένε δεν θα γίνουν περικοπές, περίμενε περικοπές. Δεν ξέρω τι θα γίνει στη Γερμανία. Ο επικεφαλής της αξιωματικής αντιπολίτευσης των χριστιανοδημοκρατών, ο Φρίντριχ Μέρτς, είπε είναι ακατάλληλος ο Σόλτς, πρέπει να πάμε σε έκτακτες εκλογές, αλλά και η εναλλακτική για τη Γερμανία. Το τρίτο κόμμα ζητάει και αυτό. Μετά τον επικεφαλής των Βαβαρών Χριστιανοκοινωνιστών τη Δευτέρα από το βήμα της Γερμανικής Βουλής, σήμερα και επικεφαλής της ακροδεξιάς εναλλακτικής για τη Γερμανία, ζητά επίσης την παρέτηση του Όλαφ Σόλτς και τη διεξαγωγή πρώων εκλογών.
Μας λέει ο Μιχάλης Ψήλος στην Αυτεμπορική ένα ενδιαφέρον πράγμα, ότι η Ευρώπη χρειάζεται ένα νέο αμυντικό πρόγραμμα, ένα είδος ευρωπαϊκής νομοθεσίας για την οικονομία του πολέμου. Και κλεισμένων των θυρών γίνεται η συζήτηση στις Βρυξέλλες για τη σύσταση ενός νέου αμυντικού ταμείου δισεκατομμυρίων ευρώ, γράφει η γερμανική Handelsblatt. Το νέο ταμείο θα μοιάζει με σχέδιο ανασυγκρότησης Next Generation Europe μετά την πανδημία, με μια κρίσιμη διαφορά. Αυτή τη φορά τα κεφάλαια δεν θα εισρεύσουν σε μέτρα προστασίας του κλίματος, αλλά στον επανεξοπλισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Ευρώπη έχει από καιρό συμβιβαστεί με την ιδέα ότι ο Ντόναλντ Τραμπ θα μπορούσε να επιστρέψει στο Λευκό Οίκο. Από τον Ιανουάριο του 2025 η ΗΠΑ μπορεί να μην είναι πλέον αξιόμαχος σύμμαχος στη σύγκρουση με τη Ρωσία και πρέπει να προστατεύσουμε τους εαυτούς μας, λέει η Πρωθυπουργός της Εστονίας Κάγια Κάλλας. Άρα πρέπει να έχουμε δικό μας ταμείο, το οποίο, λέει, όπως είπαμε, είναι 63 δις. Πολλά λεφτά. Εντάξει. Άντε, ας κουνηθούν στην Ευρώπη, για να μην, όταν αποφασίσουν να κουνηθούν, να μην έχει διαλυθεί ήδη η Ευρώπη. Λοιπόν, ο Ερντογάν μίλησε με τον Γκουτέρες, τον Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ, και με βάση ανακοίνωση που εξέδωσε η τουρκική Προεδρία, ο Ερντογάν δήλωσε ότι το Ισραήλ συνεχίζει να παραβιάζει θρασίτατα το διεθνές δίκαιο, το δίκαιο του πολέμου και το ανθρωπιστικό δίκαιο μπροστά στα μάτια της διεθνούς κοινότητας και ότι πρέπει να λογοδοτήσει για τα εγκλήματα που διέπραξε ενώπιον του διεθνούς δικαίου. Μετέφερε τα συλληπιτήριά του στον Γκουτέρες για τους 100 νεκρούς υπαλλήλους των ΗΠΑ στη Γάζα και δήλωσε ότι η προσωπική επίσκεψη του Γκουτέρες στη συνοριακή πύλη της Ράφα ήταν χρήσιμη για να ευαισθητοποιήσει τη διεθνή κοινότητα. Πάντως, και έχω και πληροφορίες, αλλά και η δική μου άποψη είναι ότι ο Ερντογάν μπορεί να σκληραίνει τη στάση του και γενικώς κατά το Ισραήλ, αλλά στην ουσία τα βάζει με τον Νετανιάχου σε χαμηλό, κάτω από αυτές τις δηλώσεις. Το πάρε δώσε Τουρκίας-Ισραήλ συνεχίζεται. Εγώ δεν αποκλείω να μιλάει ήδη και με τον Γκάντς, γιατί αυτός θα είναι ο επόμενος πρωθυπουργός, και να μην εκπλαγούμε μετά τις ύβρις εναντίον του Ισραήλ και των ΗΠΑ να τους δούμε να ξανασυνεργάζονται και να ξαναπηγαίνει ο αγωγός από εκεί. Φαίνεται ότι όταν σε φτύνουν κάτι παθαίνεις και γίνεσαι πιο ευεπίφορος σε υποχωρήσεις απέναντι στην Τουρκία. Τι άλλο να πω, μπορείτε να μου πείτε? Ο Φιντάν δήλωσε, ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, ότι μέχρι τέλος του έτους θα πούν ναι για τη Σουηδία. Το ίδιο είπε και ο Τόμας Μπίλστρομ, ο Υπουργός Εξωτερικών της Σουηδίας. Είχα διμερείς συνομιλίες με τον συνάδελφό μου, τον Υπουργό Εξωτερικών της Τουρκίας, κατά τις οποίες μου είπε ότι αναμένει να γίνει η επικύρωση εντός εβδομάδων. Ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών δεν παρουσίασε κάποια ημερομηνία, αλλά είπε εντός εβδομάδων ότι αναμένει την επικύρωση του ενταξιακού πρωτοκόλλου στο ΝΑΤΟ. Αυτό μου είπε χθες, επισήμανε ο Σουηδός υπέξ. Τώρα, άμα το περιμένει αυτός, είχαμε χθες ομιλία του Γκιουλέρ στην τουρκική Εθνοσυνέλευση, απήντησε σε ερωτήσεις βουλευτών για το θέμα των Eurofighter. Υποστήριξε ότι τα συγκεκριμένα μαχητικά έχουν σχέση με τη Βρετανία, την Ισπανία, τη Γερμανία και την Ιταλία και ότι η Αγγλία και η Ισπανία είναι θετικές, ενώ γίνονται προσπάθειες να πιστεί η Γερμανία. Και λέει ότι θα το λύσουμε εμείς το πρόβλημα. Αν η Γερμανία δεν στέκεται καλά, με πίεση μπορεί να πει το ναι. Πάντως η άποψη που επικρατεί στην Τουρκία στους ειδικούς, πτεράρχους, ναυάρχους κτλ. Είναι ότι η Ελλάδα με τα Ραφάλ και με τις Μπελαρά το γύρισε το παιχνίδι. Τρέχουν και δεν φτάνουν οι Τούρκοι, τα έχουμε πει αυτά. Τρέχουν και δεν φτάνουν. Τώρα τους βοηθούμε και λίγο εμείς να συνέλθουν, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, να πούμε δύο λόγια λίγο για την υπόθεση με τα... Εντάξει, λέμε Μάρμαρα τώρα του Παρθενώνα, τα γλυπτά του Παρθενώνα, δεν είναι Μάρμαρα. Τι είναι Μάρμαρα? Μάρμαρα είναι και ένας κύβος εκεί πέρα, όχι.
τα γλυπτά του Παρθενώνα είναι σωστά. Εν τη ρήμη του λόγου, κακώς χρησιμοποιούμε ορισμένες φορές αυτή την έκφραση. Ούτε Ελγίνια είναι, ούτε τίποτα. Είναι κλεμμένα γλυπτά το Παρθενώνα. Κλεμμένα γλυπτά το Παρθενώνα. Θα το γράψω 100 φορές για να βάλω ποινή στον εαυτό μου. Θα θυμάστε αυτά που μας λέγανε. Γράψε 100 φορές ότι δεν θα λέω, ξέρω εγώ, ή δεν θα... Λοιπόν, ακούστε. Πάμε καταρχάς με την επίσκεψη του κυρίου Μητσοτάκη. Ο κύριος Μητσοτάκης έπρεπε να έχει αποπέμψει τον υπεύθυνο της προετοιμασίας αυτής της επίσκεψης. Αφήστε ποιος έχει δίκιο ή άδικο. Από τη στιγμή που είχαμε αποτυχία συνάντησης, επίσημη συνάντηση, ολόκληρη κουστοδία και δεν έγινε η συνάντηση, κάτι δεν πήγε καλά. Δεν είναι παλαβή οι Άγγλοι που να το ακυρώνουμε. Κάτι δεν πήγε καλά. Λένε οι Άγγλοι ότι είχαμε συμφωνήσει να μην θίξετε τέτοιο θέμα. Εγώ εξ όσων γνωρίζω είναι γραπτά τα θέματα που θα συζητηθούν. Μπορεί να βάλεις ένα θέμα, σου λέω, γι' αυτό δεν θέλω να το συζητήσουμε, λέει ο άλλος. Ή βάλει ο άλλος ένα, λες ούτε αυτό θα το συζητήσουμε. Και συμφωνούμε στην ατζέντα. Λένε οι Άγγλοι ότι είχε ζητηθεί να μην. Μετά δεν ήταν απόφαση μόνο του Σούνακ. Εκεί έχει διπλωμάτες. Ο Άγγλος διπλωμάτης ενημέρωσε εδώ ότι. Αλλά εν πάση περιπτώσει, δεν δίνουμε δίκιο στους Άγγλους. Οι Άγγλοι ό,τι και να γίνει δεν έχουν ποτέ δίκιο. Εντάξει, καθαρά πράγματα. Και αναφέρουμε στο κράτος, στους πολιτικούς, όχι στους πολίτες. Εν πάση περιπτώσει, ο υπεύθυνος προετοιμασίας αυτής της επίσκεψης έπρεπε να διαπομπευτεί δημοσίως από το Μητσοτάκη. Γιατί? Για να μην ξαναγίνουν τέτοια λάθη. Τώρα, πήγε στο BBC 2 ώρες πριν τη συνάντηση. Καλά, δεν περίμενε ότι θα δεχθεί αυτή την ερώτηση. Αφού λέγεται, αν είναι έτσι, που δεν νομίζω τώρα να λένε, ότι συμφωνήθηκε να μην τεθεί το θέμα. Δεν περίμενε ότι θα φάει αυτή την μπανανόφλουδα. Παρ' όλα αυτά, έγινε ό,τι έγινε. Εμείς είμαστε με την Ελλάδα και με τον Έλληνα Πρωθυπουργό. Αλλά λανθασμένη είναι η στάση των ελληνικών κυβερνήσεων για δανεισμό. Δανείζεσαι κάτι που ανήκει στον άλλον. Εάν δεχθείς το δανεισμό, τότε έχει δέσει το πράγμα. Τι θα πει δανεισμός και μακροχρόνιος δανεισμός? Αυτά είναι ανοησίες. Μας τα έκλεψαν τα γλυπτά του Παρθενώνα, μας τα έκλεψαν. Αυτά που λένε για τα φιρμάνια είναι μπουρδες. Το λένε και Άγγλοι νομικοί, ότι ο Σουλτάνος είπε μπορείς να πάρεις στον Έλγιν μερικές επιγραφές μαρμάρινες. Όχι να ξυλώσεις το μνημείο. Είναι κλοπή. Η Ελλάδα έχει ένα δρόμο. Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης. Γιατί αν πάμε στο Διεθνές Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, μπορεί να φύγει από το Συμβούλιο της Ευρώπης η Αγγλία και να μην έχει δικαιοδοσία. Δεν μπορεί να φύγει από τον ΟΗΕ, είναι μόνιμο μέλος. Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, όπως είχε ετοιμάσει η Αμάλ Κλούνι, την οποία την είχε πληρώσει ένας εφοπλιστής τότε, αυτό έμαθα σήμερα, άκουσα του Σταύρου την εκπομπή δηλαδή. Άρα Διεθνές Δικαστήριο. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην κερδίσουμε εκεί. Κατά τα άλλα, περιμένεις από τον Άγγλο να σου δώσει αυτό που σου ανήκει, γιατί να στο κάνει? Και αν ξεκινήσει με σένα, θα αρχίσει να ζητάει η Αίγυπτος, εκεί να δείτε τι γίνεται. Το Ιράκ, εκεί να δείτε τι γίνεται. Η Τουρκία, εκεί να δείτε τι γίνεται. Δεν θα υπάρχει Βρετανικό μουσείο. Αυτό το Βρετανικό είναι το μουσείο της ντροπής και της απεικιοκρατίας. Αυτή είναι η στρατηγική και μην τους ακούτε που λένε δανεισμούς και τέτοια. Αυτά είναι ανοησίες, διαπραγματεύσεις. Λοιπόν, η Αθήνα θα βάζει βέτο σύμφωνα με πληροφορίες σήμερα στο Κορεπέρ, Συμβούλιο Μονίμων Αντιπροσώπων των χωρών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Ελλάδα κατέθεσε ρητή επιφύλαξη ως προς την πρόοδο της αλβανικής ενταξιακής διαδικασίας, καθιστώντας σαφές ότι δεν θα συνενέσει στην πρόοδο των ενταξιακών διαπραγματεύσεων της Αλβανίας, εφόσον δεν θα υπάρχουν θετικές εξελίξεις σε σχέση με την ανάληψη καθηκόντων του εκλεγμένου Δημάρχου Χιμάρας Φρέντι Μπελέρη. Η Ελλάδα ήδη από τον Οκτώβριο δεν έχει συνενέσει στην αποστολή της επιστολής των 27 για άνοιγμα μιας σειράς κεφαλαίων στην αφετηρία των ενταξιακών διαπραγματεύσεων Ευρωπαϊκής Ένωσης Αλβανίας.
υπόψη ότι είχαμε δηλώσεις σχετικές του Γεραπετρίτη και ο Υπουργός Επικρατείας ο Παπασταύρου πήγε, τον επισκέφτηκε 4 του μηνός Δευτέρα, όπως όταν θα παρουσιάζουν το βιβλίο του Σταύρου θα μάθουμε τι έγινε, θα κριθεί από το δικαστήριο η αίτηση του Μπελέρη να ορκιστεί έστω και προφυλακισμένος. Και ο Άγιος φοβέρα θέλει. Εντάξει. Ο Ερντογάν είχε κάποιες δηλώσεις, επειδή έχει περάσει ο χρόνος, είμαστε 1 ώρα και 10, που ζητάει win-win, λέει μας ενώνει μια θάλασσα, τεράστιο πρόβλημα αυτό. Αυτό που καλλιέργησαν και Έλληνες πολιτικοί, Έλληνες διανοούμενοι, Έλληνες δημοσιογράφοι που λέγανε οι δύο πλευρές του Αιγαίου, τον κακό σας τον καιρό. Δεν υπάρχουν δύο πλευρές του Αιγαίου. Υπάρχει η Ελλάδα με το Αιγαίο διάσπαρτο με ελληνικά νησιά και από την άλλη πλευρά η Τουρκία. Δεν υπάρχουν δύο πλευρές του Αιγαίου. Διότι όταν λες εσύ δύο πλευρές του Αιγαίου, τότε σαν να του λες ελάτε να το μοιράσουμε στη μέση. Και αυτό θέλει να κάνει η Τουρκία. Και αυτό που έγινε με την αντινάβτεξη της Τουρκίας για την Ικαρία δείχνει ότι, ακολουθούμε ολισθηρό δρόμο. Και ξέρετε, η λογική του κατήφορο είναι ο πάτος. Δεν είναι δυνατόν να βάλουμε την Τουρκία ρυθμιστή στα θέματα της εθνικής άμυνας του Αιγαίου και να σου βγάζει αντινάβτεξη και να σου ακυρώνει τις ασκήσεις. Δηλαδή στο τέλος θα παίρνουμε άδεια από την Άγκυρα για να κάνουμε ασκήσεις. Και αν είναι αλήθεια αυτό που μου είπαν, ότι έχουμε δεχθεί να μην κάνουμε sub-nodes, δηλαδή να μην δεσμεύουμε περιοχές για τα υποβρύχια και να δεχόμαστε με τα AFF, τα συστήματα ηλεκτρονικής αναγνώρισης, τα τουρκικά αεροσκάφη που μπαίνουν στο Αιγαίο ως φίλια και όχι ως εχθρικά, να σε παραβιάζουν και να λες είναι και φίλιο το αεροσκάφος, αυτό είναι τεράστια υποχώρηση της Ελλάδας από εθνικές θέσεις που τις έχουμε εδώ και 50 χρόνια. Τεράστια υποχώρηση. Θα τα δούμε όμως αυτά, θα το ψάξω κι άλλο το θέμα και θα τα δούμε. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.